Καλησπέρα παιδιά, EasyCraft εδώ και σήμερα παίζουμε survival games σε ένα server το οποίο δεν πολύ θυμάμαι πως λεγότανε, πάντως αν ενδιαφέρεστε θα βάλω το IP στο description. Οπότε ναι, επίσης χρησιμοποιώ το Hahui Texture Pack, πολύ βοηθητικό όταν κάνετε PvP, πάρα πολύ, ειδικά αυτός ο στόχος με βοηθάει με το τόξο πάρα πολύ. Οπότε ναι, άμα θέλετε θα έχω και αυτό το link στο description, θα το κατεβάσετε αν θέλετε. Πολύ με βοήθησε. Όπως βλέπετε σε αυτό το είδος τα survival games έχουμε ένα grace period, καταλάβατε. Και αυτός εκεί φαίνεται επικίνδυνος, οπότε ας μην πάμε κοντά του. Ψάχνουμε για πιο κάποιον πιο έτσι άχρηστο, να το πω, χωρίς πανοπλία, να το πω. Για μένα θα μιλάω, αλλά δεν πειράζει. Έχουν λουτάρει ώρα λέω, όλα. Σοκόλας. Είναι λίγο αργά τώρα, ξέρω, είναι 2 η ώρα το βράδυ και μ' αρέσει να... Όπα ρε φίλε, όπα ρε τρελέ, όπα. Τέλος πάντων. Και ναι, είναι λίγο αργά, αλλά όπως είπα, απολαμβάνω να κάνω βίντεο αργά. Κανένας λόγος. Έχω έτσι την ησυχία μου. Λέω τη μαλακία, αλλά θέλω, ξέρω εγώ. Sharpness. Όπα, αυτό δεν το είχα δει. Και έχω 2 τέτοια sharpness. Έχει πιο πολύ damage. Καλύτερα να μείνω λίγο γιατί κάνω λίγο regen. Τώρα έτσι να βγω θα με φάνε. Εδώ γίνεται λίγο χαμούλης. Θα σταματήσω. Γίνεται λίγο χαμός γιατί είναι... Δεν είναι ανοιχτό έτσι το map, είναι πιο κλειστό server που παίζω. Αλλά όπως είπα, δικαιολογείται γιατί δίνει και το grace period, το οποίο δεν παίρνει damage και συνήθως το εκμεταλλεύονται όλοι για να φύγουν. Οπότε ναι, nothing to worry. Τι άλλο? Δεν έχουμε φαγητό. Ωραία. Δεν είχαμε φαγητό. Έχουμε και diamond. Ωραία, πολύ ωραία. Ωραία. Είναι κάπως insane τα πράγματα που δίνει εδώ στα σεντούκια. Έχω πετύχει και diamond sword. Άντε γεια. Αλλά ναι. Deathmatch. Πλάκα κάνεις. Τι θα κάνω εγώ τώρα? Oh my god. Fuck off, bitch. Όπα. Δεν πειράζει. Ήρθαμε δεύτερη. Κάναμε πόσα kills, εντάξει, δεν πειράζει. Ήταν κάπως σύντομο αυτό. Οπότε θα κάνουμε άλλον ένα γύρο. Και ναι. Επίσης, επαναλαμβάνω, αφήστε μου στα σχόλια αν θέλετε να κάνω μία SMP σειρά, δηλαδή Simple Survivor, όπου θα δίνω κάποιες συμβουλές για το πώς να επιβιώσετε και τα σχετικά. Πράγματα που πιθανόν να ήδη ξέρετε, αλλά για όσους δεν ξέρουν, ξέρω εγώ, και είναι καινούργοι στο Minecraft. Δεν νομίζω, γιατί το Minecraft έχει κυριαρχήσει στον κόσμο, αλλά τέλος πάντων. Οπότε ναι, αν θέλετε, εγώ είμαι διατεθειμένος να λέω μαλακίες και να σας δείχνω πράγματα. Αν θέλετε, αφήστε ένα σχόλιο.
Οπα, καλά αντικείμενα. Αφήστε ένα σχόλιο. Και από εκεί και πέρα αναλαμβάνω εγώ. Φυσικά μπορείτε να αφήσετε και αρνητικό σχόλιο αν θέλετε. Δέχομαι τα πάντα. Μπορείτε να κάνετε και dislike αν θέλετε. Μπορείτε να κάνετε και subscribe αν θέλετε. Λέω αν θέλετε. Ανεβαίνουμε λίγο γιατί έχει και εδώ chest. Το θυμάμαι γιατί έχω ξαναπαίξει αυτό το map. Να το. Ωραία. Ωραία. Γιατί νιώθω ότι κάποιος έρχεται. Νάτος. Με ακολουθεί, είναι πίσω μου, είναι σκιά, είναι παντού, είναι φάντασμα. Δεν θέλω να μάθω τι είναι, πάω να φύγω αμέσως. Δεν σας ξέρω κύριε. Μου έχουν πει να μην μιλάω σε αγνώστους. Δεν σας ξέρω κύριε, πάω να φύγω, έχω καλά αντικείμενα για να σας παίξω PvP. PvP skills. Yeah. Επίσης δεν έχω τόξο. Ναι, δεν έχω τόξο. Και χωρίς τόξο που πάω. Και πρέπει να αλλάξω λίγο αυτό με αυτό γιατί έχει περισσότερο durability. Πες κάτι πάει. Και είναι player sexy κιόλας έτσι. Και δεν έχουμε κάνει kill. Θυμάμαι. Έχουμε κάνει kill. Ξέρω, μπορεί να έχουμε κάνει, μπορεί και να μην έχουμε κάνει. Παιδιά, δεν ξέρω, το μυαλό μου είναι πολύ μπερδεμένο αυτή τη στιγμή. Όπως σας είπα είναι και αργά. Αλλά εντάξει. Πήρα το ρίσκο να κάνω record αργά. Μπράβο μου, συγχαρητήρια μου. Αλλά μην περιμένετε ότι θα λέω σωστά πράγματα. Το πιστεύω, το έχω λουτάρει. Ενώ εδώ είναι μακριά. Πότε προλάβαν. Όπα. Ζωή. Regen, please. Το πιστεύω. Πότε τα λουτάρανε. Τι γίνεται εδώ. Κρύβει ο σερβερ. Κάτι. Αλλά δεν πειράζει. Είμαι έτοιμος για deathmatch. Όπα. Νάτος. Κάπου εδώ ήταν. Νάτος, τον άκουσα. Κάποιος με ακολουθεί. Το ξέρα. Είναι η σκιά μου. Αλλιώς δεν θα ακούγα πυροβολισμό από βέλος. Ή μπορεί και να έχω παρθέσει. 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Οπα, να είμαστε. Να πάρουμε λίγο έξω τον ανταγωνισμό. Να περιμένουμε να σκοτωθούν αυτοί μεταξύ τους. Εγώ είμαι στην άκρη. Όπα, όχι. Άρε. Δεν πειράζει. Παιδιά, αυτά ήταν απόψε για μένα. Απόψε λέω γιατί είναι αργά όπως είπα, αλλά εσείς λογικά πρωί θα το βλέπετε το βίντεο. Ή μπορεί και να το βλέπετε και σε άλλη χιλιετία αυτό το βίντεο. Άρα ναι. Μέχρι την επόμενη φορά θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο.